της ζωής λοιπόν, ζωντανά, Πέμπτη απόγευμα, συζητάμε για τα τροχαία ατυχήματα, δυστυχήματα, για την υποστήριξη από τους αρμόδιους φορείς ή την εγκατάλειψη από τους αρμόδιους φορείς. Και οι τρεις προσκεκλημένοι μας είναι άνθρωποι που έχουν βιώσει τον πόνο της απώλειας. Η Ειρήνη έχει τον αδερφό της 15 μήνες, Ειρήνη μου, έτσι, στην Αθήνα, στην εντατική, σε κομματώδη κατάσταση. Να διαβάσω, κύριε Πολέντα, ένα απόσπασμα από την υποστήριξη του Συλλόγου από την Ιερά Μητρόπολη Κισάμου και Σελήνου. Λέει λοιπόν εδώ πέρα ο Μητροπολίτης Κισάμου και Σελήνου: επιθυμώ να εκφράσω πολλές ευχαριστίες για την αποστολή του οδηγού αντιμετώπισης τροχαίων που είχατε την καλοσύνη να αποστείλετε στην Μητρόπολη μας. Η μελέτη του οδηγού αυτού φανερώνει εν πρώτη στην επίπονη και κοπιώδη εργασία συλλογής και ταξινόμησης του τόσο χρήσιμου και εμπεριστατωμένου υλικού του, ως επίσης και την ευαισθησία και αγωνία του συλλόγου σας για τις οικογένειες των θυμάτων τροχαίων δυστυχημάτων που σε μια στιγμή η ζωή τους μετατρέπεται σε ένα Γολγοθά δίχως τέλος. Εμπνευσμένες πρωτοβουλίες, λέει ο Μητροπολίτης, ενημέρωση και ευαισθητοποίηση της μαθητιώσας νεολαίας του τόπου μας και του νομού μας. Επίσης της Αρχιεπισκοπής. Πολύ σημαντικά, λέει ο Αρχιεπίσκοπος, όσα καταγράφεται και στο γράμμα και στο βιβλίο σας, το οποίο είναι όντως πολύτιμο. Από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε να αξιοποιηθεί και να γίνει πολύτιμο βοήθημα το βιβλίο σας αυτό. Θα μεριμνήσουμε, λέει, μάλιστα για τη διάδοσή του και μέσω των ενωριών των ιερέων μας και του βιβλιοπωλείου της Μητροπόλεως. Εδώ πέρα χαιρετισμός του Δημάρχου, υποστηρικτικός και αυτός, του Δημάρχου Πλατανιά, του Δημάρχου Χανίων. Δεν είμαι σίγουρη. Και των δύο πρέπει να είναι. Και των δύο. Του κ. Μαλανδράκη είναι. Υποστήριξη Δήμου Πλατανιά, Δημάρχου Χανίων, του κ. Βάμβουκα. Βρίσκονται όλοι στο πλάι του συλλόγου και πώς θα μπορούσαν να μην το κάνουν άλλωστε. Το λιγότερο που μπορούν να κάνουν. Δεν μιλάω για την εκκλησία που έχει σταθεί δίπλα σας και φανερά και άδειλα κτλ. Αλλά και οι πολιτικοί φορείς. Το λιγότερο που μπορούν να κάνουν είναι μια υποστηρικτική επιστολή και να διαθέσουν τις δυνάμεις τους στην διάθεσή σας. Όλων τη διάθεση. Και της Ειρήνης που αυτή τη στιγμή η οικογένειά της ζει το δικό της Γολγοθά. Αυτό συνέβη πριν από 10 χρόνια. Ξεκίνησε ο αγώνας να είναι όλοι με το σύλλογο και ο σύλλογος με όλους. Τότε δεν για τα τροχαία. Τότε δεν υπήρχε. Όμως είδαμε τότε όλους τους δήμους του νομού Χανίων να ψηφίζουν αποφάσεις ομόφωνες για τη δημιουργία ενός χώρου για τη μνήμη των νεκρών. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο όλοι οι δήμοι ενός νομού και ο νομός και η Περιφέρεια Κρήτης να ψηφίζουν αποφάσεις ομόφωνες για να κάνουν ένα χώρο αφιερωμένο στη μνήμη των νεκρών. Αυτό μόνο στα Χανιά. Συνεχίζεται λοιπόν αυτή η αρχή, θα έλεγα. Όμως και θλιβερή πρωτιά. Νομίζω ότι η Ελλάδα είναι πολύ ψηλά. Τα Χανιά έχουμε ένα νεκρό αναμήνα. Τα Χανιά. Τα Χανιά έχουν το χειρότερο οδικό δίκτυο της Κρήτης. Το Ηράκλειο τα πήρε όλα και έφυγε, τα παίρνει όλα το Ηράκλειο και εμείς μπαίνουμε χωρίς έργα, χωρίς υποδομή, με μεγάλες ελλείψεις και πρέπει να κάνουμε κάτι και στα Χανιά. Πόπη, η απώλεια του συζύγου σου πώς αντιμετωπίστηκε από τα παιδιά σου? Εσύ παράλληλα έπρεπε να τρέξεις για όλα τα υπόλοιπα, έχοντας δύο μικρά. Όχι, τα πάντα. Έχοντας ένα βαρύ πένθος και έχοντας και δύο μικρά παιδιά. Πώς το διαχειρίστηκες? Υπήρχαν άνθρωποι δικοί σου να τα στηρίξουν και να σε στηρίξουν? Σαφέστατα. Μέσα στην τεράστια ατυχία και σε αυτή την τρομερή μοίρα υπήρχε ένας σκληρός οικογενειακός, φιλικός που ήταν πολύ υποστηρικτικός. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό όλο αυτό, γιατί όπως σας είπα, μηχανισμοί άλλοι δεν λειτουργούσαν. Όσον αφορά, ήμουν πάρα πολύ τυχερή γιατί μέσα στο κοινωνικό πλαίσιο και το φιλικό υπήρχαν και άτομα, ψυχολόγοι που με βοήθησαν πάρα πολύ σημαντικά. Επίσης μεμονωμένες φευγαλές αντανακλάσεις αισιοδοξίας από χειρισμό όσον αφορά δασκάλους και το πλαίσιο του σχολείου, γιατί τα επιμέρους είναι τραγικά, γιατί και το σχολείο και ο χώρος που τα παιδιά μου ήταν ένα πολύ σημαντικό μέρος της ημέρας τους αντικατοπτρίζει την κοινωνία μας και δεν υπάρχει παιδεία ούτε εκεί, ούτε στον τρόπο που μπορεί ένα παιδί να διαχειριστεί ένα παιδί που ξαφνικά δεν έχει μπαμπά. Καλά, δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε τα παιδιά, βέβαια. Όχι, αυτή τη στιγμή δεν καταδεικνύω. Καταλαβαίνω τι εννοείς, βέβαια. Εννοώ το επίπεδο παιδείας είναι πάρα πολύ σκληρά, γιατί αντικατοπτρίζεται τι υπάρχει στην οικογένεια και φαίνεται και αυτό το πράγμα. Τώρα πώς είναι τα παιδιά? Κοιτάξτε να δείτε, δεν θεραπεύεσαι ποτέ από κάτι που φεύγει τόσο άδικα και τόσο τραγικά από τη ζωή σου. Πρέπει αυτό το πράγμα σταδιακά και πολύ ομαλά να το αποδεχτείς και αυτή η πορεία είναι ατέρμονη, δηλαδή συνεχώς πρέπει να δουλεύω προς αυτό.
και είναι πάρα πολύ δύσκολη. Έχεις και δύο ρόλους τώρα ουσιαστικά. Έχεις ένα διπλό ρόλο, έχεις δύο παιδιά που τουλάχιστον σε αυτή την τραγικότητα το είμαι ομοειδής γονής, έχω δύο κορίτσια, ίσως λίγο διευκολύνει. Δεν παβεί όμως να είναι πάρα πολύ δύσκολο το μεγάλωμα αυτών των παιδιών. Είναι πολύ σχετικό να απαντήσω εγώ και πολύ σαφώς το πώς είναι τα παιδιά. Προχωράμε με την απώλεια αυτή. Προσπαθούμε να αποδεχτούμε αυτή την απώλεια. Ξέρετε τι γίνεται στις πολύ δύσκολες και στιγμές της καθημερινότητας που έχουν πραγματικές δυσκολίες και πρέπει να τις διαπεράσω και να τις φέρω εις πέρας. Γίνεσαι πολύ σκληρή και το μέταλλό μου και εμένα και των παιδιών έχουν μεταλλαχτεί και τα παιδιά έχουν χάσει παιδικότητα και έχουν οριμάσει. Και εγώ έχω σκληρύνει πάρα πολύ και προχωράω. Βρίσκουμε πολύ. Δυνάμεις και βρίσκουμε όταν μη σου στείλει ο Θεός όσα μπορείς να αντέξεις. Είναι τρομερή ρίση αυτή. Ενεργοποιούνται μέσα μας μηχανισμοί όταν πραγματικά πρέπει. Το θέμα είναι οι πολύ δύσκολες στιγμές μας είναι οι χαρές που δεν μοιράζονται. Δηλαδή εκεί δυσκολεύομαι πάρα πολύ νομίζω. Και το αίσθημα της αδικίας. Και το αίσθημα της αδικίας, αφέστατα. Το αίσθημα της αδικίας είναι άλλο ένα κομμάτι που πρέπει να το διαχειριστείς με αποδοχή. Και προσπαθώντας μέσα από συλλόγους, μέσα από κινητοποίηση, και αυτό προσπαθώ να περάσω και στα παιδιά μου, να βοηθάς, να προσφέρεις, να αγωνίζεσαι κάτι να αλλάξεις. Ειρήνη, και η δική σου η κατάσταση είναι αρκετά δύσκολη με την έννοια ότι υπάρχει μία απώλεια που δεν είναι ουσιαστικά απώλεια. Υπάρχει μία παρουσία που είναι ουσιαστικά απουσία. Η μία απουσία η οποία όμως είναι κραυγάζουσα. Υπάρχει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας, δεν έχει φύγει και ο αγώνας συνεχίζεται για την βελτίωση της υγείας του, αυτού του παιδιού. Είναι πολύ δύσκολη αυτή η κατάσταση. Περιμένεις μια ελπίδα, περιμένεις ένα τηλέφωνο, εγώ δηλαδή που ζω μακριά, ότι αν χτυπήσει το τηλέφωνό μου, περιμένω πάντα να ακούσω ότι ναι, έκανε κάτι, αλλά πάει και το μυαλό μου στο κακό ότι ίσως έφυγε. Πριν, στη διάρκεια του διαλύματος, αναφέρθηκε σε κάποια περιστατικά που δείχνουν ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο καθαρά πάντοτε. Μετά από ένα τροχαίο. Οι δημόσιες φορείς δεν λειτουργούν πάντα σωστά. Αυτό, υπάρχουν παράπονα. Ναι. Υπάρχουν παράπονα και ίσως είναι καιρός και με το Σύλλογο, και αν καταφέρει ο Σύλλογος να ανοίξει τα φτερά του και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Στείλαμε πραγματογνώμονα στην Αθήνα και εκεί έμαθε η οικογένεια πώς έγινε το τροχαίο, διότι από τα στοιχεία τα οποία υπήρχαν, το τροχαίο έγινε σε άλλο σημείο από ό,τι έγινε. Δηλαδή από ό,τι καταγράφηκε ότι έγινε. Εδώ βλέπουμε πράγματα και τρελαινόμαστε. Ενώ έγινε στη Χαλέπα, εμφανίστηκε στο Κουκαπί. Ναι. Ενώ έγινε έτσι, εμφανίστηκε αλλιώς. Γιατί να γίνει αυτό, κύριε Πολέντα? Δεν ξέρω. Τώρα επαγγελματική ανεπάρκεια είναι. Η αδράνεια ενός συστήματος που εκδηλώνεται με όλες αυτές τις παρεκκλήσεις. Και... Άλλωστε, να σας πω κάτι, ότι συγκεκριμένα εδώ στα Χανιά, και υπάρχει και σχετική δικογραφία να εξελίξει, σε μια δικογραφία ξεχάστηκε να καταγραφεί ο δρόμος από τον οποίο κατ' εμάς βγήκε ένα αμάξι και εμβόλισε ένα άλλο. Γι' αυτό είπα ότι οι οικογένειες πρέπει να είναι πολύ κοντά στη δικογραφία. Πρέπει να έχουν συνεχή παρακολούθηση. Να μην αφήσει, λέω εγώ, κανέναν μόνο του να κάνει κάτι. Ο πόνος είναι δικός μας. Ο αγώνας είναι δικός μας και μόνο δικός μας. Ας ορίσουμε και δικηγόρους και πραγματογνώμονες και γιατρούς και τους πάντες. Αλλά υπό παρακολούθηση και με τη στενή βοήθειά μας. Δεν πρόκειται οι αφήσουν την άλλη της δουλειάς τους να κυνηγάνε σαν αστυνόμοι σαΐνοι την κάθε περίπτωση. Εμείς θα τρέξουμε. Και θα πω κάτι με πολύ έτσι σεβασμό σε αυτό το οποίο λέω. Στη ΜΕΘ καθόμαστε 10-15 μέρες όλη η οικογένεια. Ας φύγει ένας από τη ΜΕΘ και ας πάει στον τόπο να απεικονίσει το τροχαίο, να καταγράψει το τροχαίο πώς έγινε, να μετρήσει, να φωτογραφίσει, να δει τα στοιχεία. Γιατί τα στοιχεία αυτά μετά μαζί από 10... με κάποιον ειδικό. Γιατί μετά από 10 μέρες δεν θα υπάρχουν. Όχι βέβαια. Και άντε μετά να αποδείξει ότι είσαι ελέφαντας. Κατά συνέπεια, εγώ υποβάλλω την παράκληση προς όλους. Να μην ξανασυμβεί τροχαίο. Αλλά αν συμβεί, ο πόνος είναι πόνος. Δεν θα λιγοστέψει ο πόνος. Αλλά ένας από την οικογένεια ας πάει να καταγράψει το τροχαίο. Να το σημειώσει. Θα σας πω κάτι για να το κλείσουμε. Η μέρα Χριστουγέννων. Με πάτησε ένα αυτοκίνητο. Εμένα. Το αρμόδιο αστυνομικό όργανο ήξερε ποιος είμαι. Ήξερε ποιος είμαι. Ήξερε ότι ξέρω τι πρέπει να κάνει. Παρά τα αυτά ήρθε
πήγε στη γωνία να καταγράψει τα στοιχεία του υπευθύνου για μένα οδηγού, μη σημειώντας επί τόπου τη θέση μου που με βρήκε. Αποτέλεσμα, όταν έφυγα το ασθενοφόρο, να υπάρχει μια διαμάχη μεταξύ αστυνομικών και μαρτύρων για το που ήμουνα. Αν ήμουνα εδώ ή αν ήμουνα εκεί. Σε μένα. Από εκεί τι να πω τώρα. Αυτό λοιπόν που έχω να πω είναι προς όλους. Είναι το προσωπικό ενδιαφέρον της οικογένειας είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο. Ο πόνος είναι πόνος. Δεν είμαι σκληρός. Με έχει κάνει ζωή σκληρό. Ο πόνος είναι πόνος. Δεν θα μαλακώσει ο πόνος. Ας φύγει ένας από την οικογένεια να ασχοληθεί με το τροχαίο. Κατάλαβα για ποιο λόγο το λες αυτό το πράγμα. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα κεφάλαιο ασφαλιστικές αποζημιώσεις σε τροχαία ατυχήματα και δυστυχήματα. Η συνήθιση είναι για σωματικές βλάβες, ψυχική οδύνη και υλικές ζημιές. Έχουμε αρκετά παραδείγματα με αρκετά υψηλά ποσά, που δεν ξέρω καταβάλλονται, εφόσον εκδικαστούν υποθέσεις. Θα πω κάτι με πολύ παράπονο και είναι ένα αντικείμενο το οποίο θα θέσουμε στην αρμόδια πλέον πολιτική ηγεσία. Εγώ, σαν οδηγός και εσείς, σαν οδηγός που είστε, πληρώνομαι αυτά τα οποία λέει ο νόμος. Με καλεί το κράτος να πληρώσω ασφάλιστρα αναθήμα για αποζημίωση με 1 εκατομμύριο. Αυτό το κράτος με καλεί να κάνω, αυτό κάνω. Και μου λέει ότι σε ένα τροχαίο μέχρι 6 θύματα πρέπει να δώσει η εταιρεία μέχρι 1 εκατομμύριο. Αυτό μου λένε, αυτό κάνω. Και αυτό πληρώνω. Και έχω την απέτηση εγώ σαν καταναλωτής, αυτό το οποίο πληρώνω, να το πληρώσεις. Ανταυτού βλέπουμε μία κρίση του κάθε δικαστού, η οποία φτάνει μέχρι τον Άριο Πάγο τώρα πλέον στην εκτίμησή της και σου λένε εκτιμάμε 200-300 χιλιάδες. Αποτέλεσμα 128,25% αύξηση των κερδών προ-ΦΠΑ οι εταιρείες ασφαλιστικές στην Ελλάδα. 550 εκατομμύρια κέρδη το 2013. Γιατί? Γιατί η οικογένεια αυτή να πάρει 300.000 και όχι 1 εκατομμύριο, λέω εγώ. Αφού αυτό πλήρωσε ο οδηγός δράστης. Πλήρωσε για 1 εκατομμύριο ασφαλιστήριο. Θεωρείς ότι και οι ασφαλιστικές δεν κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει? Εκτιμώ ότι πρέπει να αλλάξει και η νομοθεσία και η νοοτροπία αυτών που εκδικάζουν τις υποθέσεις. Επειδή η νοοτροπία δεν νομίζω να αλλάξει. Καλύτερα να αλλάξει ο νόμος που αναγκαστικά να πιέζονται κάποιοι να κάνουν αυτό. Να πιεστούν λοιπόν αυτοί. Γιατί όλοι ελπίζουμε σε μια αλλαγή νοοτροπίας, αλλά δεν τη βλέπουμε και καθημερινά χάνουμε κόσμο. Δεν θα αλλάξουμε νοοτροπία προφανώς. Αυτοί που είναι να φάνε θα φάνε και πάλι. Λοιπόν, κάτι άλλο πρέπει να γίνει. Όμως ο κάθε φτωχός δεν θα πληρώνει ασφαλιστήρια υπέρογκα ποσά για να δοθούν αποζημιώσεις που δεν δίνονται ποτέ. Δεν το θεωρώ άδικο. Γιατί εγώ να πληρώνω 1 εκατομμύριο ασφαλιστήριο αναθήμα όταν εσύ μου δίνεις 100.000? Για ποιο λόγο? Εδώ βλέπω ηθική βλάβη 175.000 ευρώ. Υπάρχει ένα κοστολόγιο όλων αυτών. Ναι, έχουμε μέσα παραδείγματα πάρα πολλά για να βοηθήσουμε σαν μπούσουλα οδηγό πλέον τον κάθε ένα να ξέρει τι δικαιούται, τι πρέπει να κάνει. Αυτό πώς μπορεί να το προμηθευτεί ένας απλός πολίτης? Αυτό θα δοθεί. Καταρχάς το βιβλίο αυτό εκδίδεται δωρεάν. Είναι με προσωπικά έξοδα δικά μου. Δεν δεχτήκαμε από καμία επιχορήγηση, καμία βοήθεια. Θα δοθεί στους Δήμους, στις Μητροπόλεις, μέχρι ενορίες και από εκεί πέρα όποια οικογένεια θελήσει να διαβάσει τον οδηγό αυτό μπορεί να αποτανθεί ή στις Μητροπόλεις του νομού Χανίων ή της Κρήτης ή στους Δήμους μέχρι τοπικά διαμερίσματα. Μάλιστα. Και να ζητήσει τον οδηγό και οι Δήμοι, όλοι οι Δήμοι, ειδικά του νομού Χανίων, θα το έχουν. Και πιστεύω σύντομα να το έχουν και όλοι οι Δήμοι της Ελλάδος. Μακάρι. Διότι θα αναρτηθεί αυτό. Μακάρι να μην χρησιμοποιηθεί, να μην είναι χρήσιμο σε κανένα. Και θα έχουμε την τιμή σε λίγες μέρες να το παρουσιάσετε εσείς, το βιβλίο αυτό στα ΜΜΕ, μαζί με τους ειδικούς επιστήμονες που με έχουν βοηθήσει. Το σκεπτικό σας όταν το συνθέτατε αυτό ήταν η πρόληψη ή η καταστολή? Για την πρόληψη δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι ουσίας. Το τροχαίο υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Η ενημέρωση όμως είναι πρόληψη. Η ενημέρωση είναι πρόληψη. Όμως πιστεύω ότι με τη δημιουργία της υποδομής στους νέους θα αλλάξει. Ίσως να περάσουν κάποια χρόνια. Πιστεύω ότι οι νέοι μας θα αλλάξουν το αποτέλεσμα των τροχαίων. Εμείς σαν αποτυχημένη γενιά δεν μπορούμε να μιλάμε. Ναι, ούτε θα αλλάξουμε εμείς το αποτέλεσμα. Μπορούμε απλά να κόψουμε ταχύτητα. Εσείς σαν εκπαιδευτικός είδατε το Νοέμβριο ότι οι μαθητές διψάνε για μάθηση. Θέλουν να μας δώσουν πληροφόρηση. Μας βγάλανε φοβερά μηνύματάκια. Αυτά λοιπόν τα παιδιά, όντας από μικρά από τον υπηαγωγείο, φορτώντας στο σακίδιό τους μικρά μηνυματάκια τροχαία, σαν να μας κάνουν θαύματα.
ποιηματάκια, σκετσάκια, τραγουδάκια, φανταστικά πράγματα. Κάθε χρόνο λοιπόν, αν κάνουν κάτι, στο τέλος, όταν πάνε στο Λύκειο, θα έχουν φορτώσει για καλά ένα σακίδιο πίσω με ωραία μηνύματα για την οδήγηση. Πολύ ωραία μηνύματα και θα αλλάξει την οτροπία. Ξέρουμε αν τα μικρά μαλώνουν τον μπαμπά και τη μαμά όταν κάνουν παραβάσεις. Αυτό, να σας πω κάτι, προβάλαμε ένα βίντεο το οποίο δημιούργησε ο Σύλλογος. Σας μιλάω εντύμως, δεν υπήρξε μαθητής, και το λέω δημόσια. Δεν μας το φέρατε να το δούμε. Δεν υπήρξε μαθητής, το λέω δημόσια, που να μην δάκρυσε. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένα. Και αυτά που λέμε εμείς οι μεγάλοι είναι στα κλαμάρες. Ναι, το θέμα δεν είναι μόνο να συγκινούνται με αυτά τα τραγικά που συμβαίνουν, αλλά να κάνουν τρόπο ζωής. Την σωστή οδήγηση ποδηλάτου, αργότερα μηχανής, αυτοκινήτου. Πιστεύω θα αλλάξουμε. Ήδη στο νομό Χανίων με τα ΜΜΕ και με όλες τις φορείς προσπαθούμε να κάνουμε κάτι, να αλλάξουμε την νοοτροπία. Θα το πετύχουμε. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος. Γιατί προς ώρα τα μηνύματα στους αριθμούς δεν είναι καλά. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Θα αλλάξουμε στα Χανιά. Θα αλλάξουμε. Είμαστε επιθετικοί στην οδήγηση. Επιθετικοί στην οδήγηση. Σιγά σιγά θα αλλάξουμε. Όμως προσπαθούμε πιο πολύ από κάθε άλλο νομό της Ελλάδος. Γιατί έχουμε τόσα θύματα που πρέπει να προσέξουμε πιο πολύ από κάθε άλλο. Την Κυριακή, πού να πρωτοπάω σε μνημόσυνο, σε ποια από όλα. Που έχουμε τόσα μνημόσυνα από τροχέα. Και έχουμε την κηδεία αύριο. Δηλαδή πονάμε. Πονάμε στα Χανιά και αυτός ο πόνος μας και αυτή η θλίψη μας οδηγεί σιγά σιγά να αλλάξουμε νοοτροπία. Θα το πετύχουμε. Το ευχόμαστε. Θα το πετύχουμε και ο λόγος που βγάλαμε το βιβλίο είναι πάρε το βιβλίο, δωρεάν άλλωστε είναι, και διάβασε τι δικαιούσε. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει κανένας που τα ξέρει όλα. Δεν κινήθηκε κανένας ξέρόλας. Ο ένας τον άλλον. Εγώ θα πω κάτι και επώνυμα και το λέω αυτό με κάθε υπευθυνότητα και είναι προς τιμή του. Όταν ένας δικηγόρος Χανίων, ο κύριος Τζίκας, είπε ότι πολλά από αυτά δεν τα είχα υπόψη μου. Ένας διακεκριμένος ποινικολόγος, ο κύριος Τζίκας, είπε ότι. Σας είπα ότι είναι ένα μάθημα το βιβλίο αυτό ουσιαστικά. Και το λέω προς τιμή του. Δηλαδή, μάθημα είναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν μπορούν να τα ξέρουν όλα. Δεν μπορούν να ξέρουν οι γιατροί όλες τις παθήσεις του κόσμου. Σαφώς. Επομένως, είναι ένας καλός οδηγός. Μας έφαγε χρόνο. Συνεργαστήκανε πάρα πολλοί επιστήμονες για να βγει αυτό το βιβλίο. Το δίνουμε στον κόσμο για να ξέρει τι δικαιούται να πάρει. Ναι. Μπορεί να πάρεις αμάξι αμέσως να τον νοικιάσεις, πάρ' το δικαιούσε. Να πάρεις ρούχα, γιατί αυτά σου σκιστήκανε, πάρτα. Σύνταξη, επίδομα. Το επίδομα που δικαιούται να πάρει ο αδερφός της Ειρήνης, μας το είπε η κυρία Βασιά. Ναι, και να την ευχαριστήσω δημόσια. Με εκείνη τρέχαμε στις δημόσιες υπηρεσίες να μου πείτε ό,τι χρειάζεται να κάνω για να μπορέσει. Διαφορετικά δεν θα το γνώριζες ούτε εσύ. Όχι, δεν το ήξερα. Εμένα προσωπικά με έχει στηρίξει ο Σύλλογος, ο κύριος Μπολέτας, η κυρία Βασιά που πήγαμε μαζί. Πέρα από εκεί, κανείς άλλος. Αποτελεσματικότητα, αυτό θα ήθελα να πω αν κατακλείδω, ότι θα έχουμε μόνο αν όλοι αλλάξουμε αυτή την νοοτροπία. Γιατί είμαστε ένας λαός νοοτροπίας και δεν βοηθάει. Ναι, οι σύλλογοι είναι άνθρωποι που μεμονωμένα μπορούν να βοηθήσουν. Ναι, μεν εμείς οι γονείς να μαθαίνουμε στα παιδιά μας ότι πρέπει πολύ προσεκτικά να οδηγούμε, δεν οδηγούμε όταν πίνουμε. Η ζωή είναι πάρα πολύ πολύτιμη και οφείλουμε να το περάσουμε εμείς οι γονείς που μεγαλώνουμε παιδιά και εσείς σαν εκπαιδευτικός από τη μεριά σας ο καθένας. Ότι είναι πάρα πολύ πολύτιμη η ζωή και είναι πολύ σημαντική και να δίνουμε σημασία στην ιερότητά της. Απλά πρέπει να αλλάξει και εκ των έσω πυρηνικά να κοιτάξουμε το θέμα, να κοιτάξει αυτό το κράτος, να αλλάξει και όσον αφορά σε τι τρόπους μπορεί αυτό να βρει για να καταδεικνύει και να καταμεινεί τα κακό κείμενα και να τα αλλάξει και δυστυχώς όταν και αν αυτά συμβαίνουν οι όλες νομικές διαδικασίες, τα δικαστήρια, η γραφειοκρατία να εξαλείψει. Δεν γίνεται εμείς να τίθεμαι σαν άτομο σε διαθεσιμότητα ούτε σε ομιλία για τη μνήμη του νεκρού μου ανθρώπου. Και να περιμένω και να θεωρώ φυσικό και αυτονόητο να περιμένω για ένα αριθμό πρωτοκόλου ή για να προσκομίσω μία αναφορά για τη δικογραφία του συζύγου μου επί εβδομάδων. Και να περιμένω να είμαι από αναβολή σε αναβολή για να δικαιωθεί ο νεκρός και να πω στα παιδιά μου πώς και για ποιο λόγο πέθανε ο μπαμπάς του,
πώς αποζημιωθήκαμε, τι διεκδικήσαμε και όλα αυτά. Δεν είναι δυνατόν να περιμένουμε 5 και 6 χρόνια. Υπάρχουν άνθρωποι που περιμένουν τόσα χρόνια και ακόμα περισσότερα, κύριε Σταύρο, με σοβαρές απώλειες. Θα δικαιωθούν. Και όταν από αναβολή που το κράτος τη δικαιάται από τις δύο αντίδικες πλευρές, γιατί συμβαίνουν και απρόπτα και σαφέστατα σου δίνει το κράτος το περιθώριο να πάρεις μια αναβολή. Δεν γίνεται να προηγείται στην εξαναβολής δίκη μου εμένα μια υπόθεση ενός σκυλιού ή της σικιάς ή ενός, μιας χρησικτησίας οικοπαίδου. Πρέπει να υπάρχει ιεράρχηση. Και νομίζω ότι σας πληγώνει αυτό το πράγμα. Μα πληγώνουμε όλα. Σε άλλους τομείς και σε άλλες οντότητες που βεβαίως και έχουν την αξία τους, αλλά... Μπαίνει στον πίνακα, στο πινάκιο, με τη σικιά, την αμυγδαλιά, την κολοκυθιά, τον τραυματισμό, την κλεψιά. Δηλαδή έχει υποβαθμιστεί, με αυτόν τον τρόπο υποβαθμίζεται η ανθρώπινη αξία. Θα έλεγα κάτι πολύ βαρύ. Ο τροχαίος θάνατος, το λέω αυτό με σεβασμό στη μνήμη του ανθρώπου μου και όλων των ανθρώπων, είναι της πλάκας θάνατος. Καταντήσανε τον τροχαίο θάνατο. Αντιμετωπίζεται ως τέτοιος. Καταντήσανε τον τροχαίο θάνατο σαν θάνατο της πλάκας. Και φέρανε τον τραυματισμό του σκύλου και της γάτας ως μέγα θέμα. Ναι. Δηλαδή εκεί φτάσαμε στο σημείο. Και νομίζω ότι πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία. Είμαστε άνθρωποι και μας ενδιαφέρουν οι άνθρωποι. Βεβαίως πονάμε και τα σκυλάκια και τα γατάκια και τα ποντίκια και όλα. Όλα. Αλλά πάνω από όλο τον άνθρωπο, για τον οποίο άνθρωπο ουδής φορέας έσκυψε. Να πούμε για τις εκδηλώσεις του Συλλόγου τι πρέπει να κλείσουμε. Βεβαίως. Ο Σύλλογος μας μετά ή πριν την παρουσίαση του βιβλίου που θα έχουμε την τιμή να. Εσείς να μας το παρουσιάσετε. Όχι, θα το βγάλουμε σε βιβλίο, μικρό κανονικό βιβλίο, με βιβλιοθέτηση κανονική. Η πρώτη μας μετά εκδήλωση θα είναι η δημιουργία μιας επαφής γνωριμίας στη Λέση Αξιωματικών Φρουράς Χανίων, όπου όλα τα μέλη, καλούμε τα μέλη να βγουν από το στενό κύκλο τους, τον κλειστό κύκλο τους, και να έρθουν να γνωριστούμε, να ανταλλάξουμε απόψεις. Γιατί εγώ, όταν λέω εγώ, μην παραξηγήσετε, δεν μπορώ να κάνω παρέα εύκολα με κάποιον άλλο που θα μου λέγεται το γιο του. Καταλαβαίνω. Και θα με πληγώ και θα με κάνει να κλαίω. Ούτε για την κόρη του, ούτε για τον σύζυγό της να της δίνει. Επομένως, πιστεύω ότι πιο πολύ δένομαι και μπορώ να κάνω παρέα με ανθρώπους δικούς μας που έχουμε τον πόνο μας, που μπορούμε να μιλήσουμε πιο όμορφα, πιο βατά για τον πόνο μας. Δεν θα κλαίμε φυσικά, ούτε χτυπιόμαστε κάτω, αλλά έχουμε μια άλλη επικοινωνία. Βεβαίως, είναι λογικό. Μια άλλη επικοινωνία. Εκεί λοιπόν θα γνωριστούμε όλες τις οικογένειες ξανά και θα κόψουμε την πίτα μας. Και πάλι τον Νοέμβριο, πάλι προκυρήσουμε τον τρίτο διεθνή διαγωνισμό για τους μαθητές. Πιστεύουμε στους νέους, οι νέοι είναι μαζί μας. Ελπίζουμε στους και θα κάνουμε, ελπίζουμε στους νέους, είναι η παρηγοριά μας, είναι το όραμά μας. Έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις. Ειρήνη, εύχομαι τα καλύτερα. Πόπη, να χαίρεσαι τα παιδιά σου. Και κύριε Σταύρο, εσύ τι να πω, καλό τρέξιμο. Καλό κουράγιο. Τι άλλο να πω. Να έχεις την υγεία σου, να συνεχίσεις τον αγώνα. Φίλες και φίλοι, ευχόμαστε καλό απόγευμα. Να είστε καλά. When I wake and the sun is coming through, boy, you fill my lungs with sweetness and you fill my head with you.